Χερ, πέφτουμε. Δεν πέφτω μαζί με το κινητό, μην κολλάρετε. Πάμε, 1-0. Τα Λάρα. Το Λάρας Ελιγιώργης έφυγε, γιο μαζί σου. Το μαλλί μου είναι ωραίο. Και τρέχει ο μάγκας της παρέας, ο Φλόρας. Οπ, πάτω. Πίτσι. Τώρα παιδιά, εδώ έχουμε το πίτι. Βασιλούδης εδώ, ετοιμάσου να πέσεις. Πάμε. Και ναι. Πεις. Ναι. Πείτε και ναι. I love you. Παιδιά, πέφτω κι εγώ. Δείτε με. Γεια σας. Περίμενε να βγει κάποιος από τη βλάκα και πετά πέρα. Άντε χείμω, χρειάστηκα ρε μαλάκα. Είμαι γρήγορα, βγες αγόρι μου. Θα σε πνίξω ρε φούστη. Με τη σειρά να βγούμε, με τη σειρά να βγούμε. Πότε δεν φέρω στο πάμε. Το κινητό σήμα και βγάζε. Πού Το είναι έχω ρε? αφήσει εκεί κάτω. Αχα. Το κινητό ρε βγάζει, πείτε ο Σίμω βγάζει. Α, βγάζει ακόμα. Βγάλε. Έλα, πες το μπορείς. Εδώ έχω εγώ κάμερα μάτ. Δεν άντεξα τη ζέστη. Ναι, Και πέσαμε όλοι τώρα. yes, I love you. Τα βουνά ανεβαίνουν. Και τώρα το βουνό νούμερο 1. Άι, καλά. Σε παρακαλώ βγάλε εδώ. Βγάλε εδώ, δες, εδώ. Και εδώ. Αυτό είναι.